Ενότητα 1 αριθμοί αριθμητική, κεφάλαιο 1.6 κλάσματα. Ως κλάσμα ορίζουμε το μέρος ενός όλου. Ένα παράδειγμα κλάσματος είναι το 3 τέταρτα, όπου το 3 ονομάζεται αριθμητής και το 4 παρανομαστής. Η πράξη που μπορούμε να κάνουμε για να υπολογίσουμε ένα κλάσμα είναι η διαίρεση του αριθμητή από τον παρανομαστή. Ορίζουμε τρεις τύπους κλασμάτων. Τα κανονικά κλάσματα, όπου ο αριθμητής είναι μικρότερος από τον παρανομαστή, για παράδειγμα το 3 όγδοα, τα μη κανονικά κλάσματα, όπου ο αριθμητής είναι μεγαλύτερος ή ίσος με τον παρανομαστή, για παράδειγμα το 9 τέταρτα, και τους μεικτούς αριθμούς, όπου έχουμε έναν ακέραιο συνδυασμένο με κλάσμα, για παράδειγμα το 2 και 1 δεύτερο. Ισοδύναμα ονομάζονται τα διαφορετικά κλάσματα που έχουν την ίδια τιμή, για παράδειγμα το 1 δεύτερο και 2 τέταρτα. Ισοδύναμα κλάσματα μπορούμε να παράξουμε εύκολα πολλαπλασιάζοντας ή διαιρώντας με τον ίδιο αριθμό τον αριθμητή και τον παρανομαστή. Απλοποίηση κλάσματος είναι η διαδικασία κατά την οποία μετατρέπουμε ένα κλάσμα στην απλούστερη μορφή του, δηλαδή με τον μικρότερο δυνατό αριθμητή και παρανομαστή, έτσι ώστε να έχουμε ένα ισοδύναμο κλάσμα. Για να γίνει αυτή η διαδικασία θα πρέπει να διαιρέσουμε και τον αριθμητή και τον παρανομαστή με το μέγιστο κοινό διαιρέτη, δηλαδή τον μεγαλύτερο δυνατό αριθμό που μπορεί να διαιρέσει ακριβώς και τον αριθμητή και τον παρανομαστή. Για παράδειγμα, για να απλοποιήσουμε το κλάσμα 8 δωδέκατα, διαιρούμε και τον αριθμητή και τον παρανομαστή με το 4 και έχουμε το ισοδύναμο κλάσμα 2 τρίτα. Για να προσθέσουμε ή να αφαιρέσουμε κλάσματα, θα πρέπει αυτά να έχουν τον ίδιο παρανομαστή. Αν δεν έχουν, θα πρέπει να πολλαπλασιάσουμε αριθμητή και παρανομαστή με τον κατάλληλο αριθμό ώστε να προκύψει κοινός παρανομαστής. Για παράδειγμα, έχουμε 1 τέταρτο και 1 έκτο. Διαπιστώνουμε ότι μπορούμε να έχουμε κοινό παρανομαστή το 12, οπότε πολλαπλασιάζουμε το μεν 1 τέταρτο με το 3, εννοείται αριθμητή και παρανομαστή για να έχουμε ισοδύναμο κλάσμα, και έχουμε το 3 δωδέκατα. Ενώ για το δε 1 έκτο πολλαπλασιάζουμε με το 2 και έχουμε το 2 δωδέκατα. Για να τα προσθέσουμε, προσθέτουμε και αντίστοιχα αφαιρούμε όταν έχουμε αφαίρεση τους αριθμητές και κρατάμε τον ίδιο παρανομαστή, δηλαδή στην προκειμένη περίπτωση έχουμε άθροισμα 5 δωδέκατα. Για να πολλαπλασιάσουμε κλάσματα, πολλαπλασιάζουμε τους αριθμητές μεταξύ τους και το αποτέλεσμα είναι ο αριθμητής του τελικού κλάσματος και παράλληλα πολλαπλασιάζουμε τους παρανομαστές μεταξύ τους και το αποτέλεσμα είναι ο παρανομαστής του τελικού κλάσματος. Για παράδειγμα, έχουμε 2 τρίτα επί 4 πέμπτα ίσον 8 δεκαταπέμπτα. Για να διαιρέσουμε δύο κλάσματα, πολλαπλασιάζουμε το πρώτο κλάσμα με το αντίστροφο του δεύτερου κλάσματος. Για παράδειγμα, 3 τέταρτα δια 2 τρίτα ίσον 3 τέταρτα επί 3 δεύτερα ίσον 9 όγδοα. Τα κλάσματα χρησιμοποιούνται όποτε χρειάζεται να χωρίσουμε ποσότητες σε ίσα μέρη, όταν χρειάζεται να δουλέψουμε με ποσοστά κλπ. Σε αυτό το βίντεο βρίσκω την ευκαιρία να σας ζητήσω να κάνετε subscribe στο κανάλι μου, καθώς και να σας προτρέψω να μου ζητήσετε βίντεο που αφορούν την επίλυση προβλημάτων ή την παρουσίαση θεμάτων που σας ενδιαφέρουν.